το dark romance και γιατί έχει γίνει τόσο δημοφιλές τελευταία? Ποιες είναι οι επιδράσεις του στις ανθρώπινες σχέσεις? Και γιατί είναι τόσο αμφιλεγόμενο? Γεια σας, είμαι η Σμαρώ. Και εγώ η Μαρία. Και αυτό είναι το S&M Podcast, μία παραγωγή της Ζήλους. Μαζί θα μιλάμε για θέματα που αφορούν τους millennials. Σήμερα μιλάμε για το dark romance. Εδώ σας έχουμε μερικά παραδείγματα. Θα εξηγήσουμε τι είναι αυτό το είδος λογοτεχνίας και για ποιο λόγο έτσι το έχουμε επιλέξει σαν θέμα. Έχει γίνει πάρα πολύ δημοφιλές τα τελευταία χρόνια, ειδικότερα την τελευταία πενταετία θα πω, μπορεί και λίγο παραπάνω. Και τα πιάνουμε από την αρχή. Θες να μας πεις λίγο τι είναι το dark romance? Δίνω το λόγο στη Μαρία, γιατί η Μαρία είναι φαν. Είμαι αναγνώστρια βιβλίων dark romance, μου αρέσει πάρα πολύ σαν είδος. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Έχει γίνει πολύ δημοφιλές κυρίως στο TikTok και στο Instagram ως BookTok και Bookstagram, το βλέπουμε πάρα πολύ συχνά. Οπότε ας πάμε να δούμε τι είναι όμως στην πράξη. Το dark romance είναι ένα είδος λογοτεχνίας, το οποίο έχει σχέση με ερωτικές ιστορίες κυρίως, αλλά μέσα στις οποίες θίγονται πιο ταμπού ζητήματα, με morally grey χαρακτήρες, δηλαδή με όχι τους ηθικούς και το κλασικό καλό παιδί. Και μέσα βλέπουμε θεματικές όπως οι αιμονικές σχέσεις, η βία, οι δυναμικές των ρόλων σε μια σχέση, οι αντιήρωες και σε ορισμένες ιστορίες να υπάρχουν και στοιχεία ψυχολογικού θρίλερ, τρόμου, δίνοντας μερικές φορές στους αναγνώστες κάθαρση ή ένα είδος ψυχαγωγίας, σαν μια κινηματογραφική ιστορία, να το πω. Κάπως έτσι. Να πούμε ότι πολλές φορές αυτά τα βιβλία περιέχουν trigger warnings, γιατί μέσα θίγονται ζητήματα τα οποία μπορεί να αναστατώσουν κάποιον αναγνώστη, όπως για παράδειγμα non-consensual sex, δηλαδή έτσι κάπου η γραμμή θολώνει μεταξύ της συγκατάθεσης και όχι, απαγωγή, βιασμό και οτιδήποτε άλλο έχει και κάποια εγκληματικά χαρακτηριστικά, θα έλεγα εγώ, ή ποινικά αδικήματα σε πολλές περιπτώσεις. Σωστά. Βασικά χαρακτηριστικά, για να τα αναλύσουμε λίγο περισσότερο, είναι οι morally grey χαρακτήρες, δηλαδή όχι καθαρά ο καλός ή ο κακός ο χαρακτήρας. Συνήθως είναι αντιήρωες, κάποιοι κακοί όντως, ή κάποιοι οι οποίοι θεωρούνται με βάση τα κοινωνικά χαρακτηριστικά όχι τόσο αποδεκτοί. Θα το έλεγα, μπορεί να έχουμε κτητικούς ανθρώπους, stalkers, ανθρώπους που είναι σε ψυχιατρία, σε φυλακές, serial killers, ανθρώπους της νύχτας, της μαφίας, τέτοιου είδους χαρακτήρες, οι οποίοι όμως είναι σε θέση να ερωτευτούν και να αναπτύξουν συναισθήματα ερωτικής φύσεως. Θέματα ταμπού, το νούμερο 2 και πιο βασικότερο, όπως τα όρια της συνένεσης να είναι λίγο ρευστά, κακοποίηση, ορισμένες φορές και δολοφονίες, πολύ μεγάλες συναισθηματικές διακυμάνσεις και εξερεύνηση. Βλέπουμε τους χαρακτήρες να περνούν από διάφορα συναισθηματικά στάδια, να περνάνε από τραύματα, να εξερευνούν όλα τους τα συναισθήματα από την παιδική τους ηλικία. Και κάποιες φορές και happily ever after. Λοιπόν, σας έχουμε φέρει εδώ και μερικά βιβλία έτσι για να δείτε αυτά παραδείγματα. Έχουμε το God of Malice, έχουμε το Lights Out, μπορεί να το έχετε δει κάπου σε βιβλιοπωλεία ή στο TikTok. God of Wrath, ένα αρκετά αγαπημένο θα έλεγα. The Predator, προσωπικό αγαπημένο. Και The Ritual, ένα πολύ χαρακτηριστικό. Και αυτό εξίσου αγαπημένο. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι μερικά παραδείγματα από την dark romance λογοτεχνία. Νομίζω έχει νόημα να πούμε λίγο από πού προέρχεται, γιατί νομίζω θα καταλάβει λίγο και το κοινό. Σκεφτείτε ότι όλο αυτό ξεκινάει ήδη σαν είδος λογοτεχνίας, όχι έτσι όπως τη μορφή που έχει πάρει σήμερα, αλλά ρε παιδί μου έχει ρίζες από λίγο gothic romance κτλ. Αλλά κυρίως ξεκίνησε αυτά τα μοτίβα και τα πρότυπα ανδρικά, γυναικεία, σχέσεων, γενικά όλο αυτό το κόνσεπτ, γιατί θα σας πούμε, αυτά εδώ τα βιβλία έχουν λίγο
μια πάρα πολύ συγκεκριμένη πλοκή και κάποιους ήρωες που έχουν πάρα πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Θα λέγαμε ότι οι ρίζες αυτών είναι, για παράδειγμα, όταν πρωτοεμφανίστηκε το Twilight Saga, όπου τι έχουμε? Έχουμε επικίνδυνο βρικόλακα, πάρα πολύ ωραίο αρσενικό πρότυπο, με πάρα πολλά λεφτά, πάρα πολύ δύναμη, πάρα πολύ γοητεία. Και από την άλλη έχουμε άβγαλτη, άμαθη, αθώα, παρθένα κοπέλα, η οποία πέφτει, ας πούμε, σε εισαγωγικά θύραμα του άντρα. Του σκληρού και επικίνδυνου άντρα, όχι απλά ενός άντρα, έχει σημασία. Σωστά. Αυτό, αν θυμάστε, έγινε στις αρχές του 2000 κάτι, νομίζω 2005 ή 2006. Και μετά, από τη φρενίτιδα που είχε γίνει με το Twilight Saga, έρχεται το φαινόμενο που ονομάζουμε 50 Shades of Grey, όπου παρόλο που δεν εντάσσεται στην κατηγορία Dark Romance, έχει πάρα πολλά χαρακτηριστικά. Έχουμε έναν επίσης πρωταγωνιστή, ο οποίος είναι σκοτεινός, επικίνδυνος, έχει βίαιη συμπεριφορά, έως και κακοποιητική κάποιες φορές, έχει BDSM τάσεις, έχει ψυχολογικά προβλήματα, έχει επίσης πάρα πολλά λεφτά. Για κάποιο λόγο αυτό φαίνεται να εμφανίζεται παντού. Θα το αναλύσουμε αργότερα όταν μιλήσουμε για τα πρότυπα του άντρα που προβάλλουν αυτά τα βιβλία. Και από την άλλη έχουμε την Άννα, η οποία ήταν επίσης παρθένα, επίσης άβγαλτη, επίσης άμαθη, αθώα, εμφανισιακά μια κοπέλα η οποία μπορεί να είναι το girl next door, δηλαδή το κορίτσι της διπλανής πόρτας, θα μπορούσα να είμαι εγώ, εσύ ή οποιαδήποτε κοπέλα. Σωστά. Και γενικότερα εμφανίζονται μέσα στη σχέση των πρωταγωνιστών συμπεριφορές τις οποίες στην πραγματική ζωή όχι απλά θα ονομάζαμε red flags. Νομίζω ότι θα είναι οτιδήποτε θεωρούμε μη αποδεκτό σε μια υγιή ερωτική σχέση. Έως και εγκληματικό σε ορισμένες περιπτώσεις θα λέγαμε, ή ότι αν ήμασταν φίλοι αυτής της κοπέλας θα λέγαμε πάρε την αστυνομία κατευθείαν τηλέφωνο. Αν όχι, παράτα τον και φύγε. Οπότε, θέλουμε τώρα να μιλήσουμε λίγο για θα σας πω, αυτό το είδος λογοτεχνίας έχει γίνει πάρα πολύ δημοφιλές, κυρίως και μέσω των social media, γιατί έχουν δημιουργηθεί με βάση αυτό κάποια TikTok trends, το λεγόμενο BookTok. Θες να τα πεις που τα ξέρεις καλύτερα, το book boyfriend trend? Ναι, λοιπόν, το BookTok είναι ένα κομμάτι, θα το πω εγώ, του TikTok και αντίστοιχα και του Instagram, όπου είναι διάφορες vloggers που ανεβάζουν υλικό σχετικά με αυτά τα βιβλία και με βάση αυτό έχουν ανέλθει και άλλα trends, οι masked men που είναι απλά τύποι με μπράτσα και κοιλιακούς, με καλυμμένα πρόσωπα που απλά φλεξάρουν το σώμα τους. Γενικότερα έχει αναπτυχθεί μια κοινότητα γύρω από το Dark Romance και γι' αυτό είναι κυρίως ο λόγος που έχουν γίνει τόσο δημοφιλή. Πλέον έχουν και δικό τους stand σε ορισμένα βιβλιοπωλεία, δηλαδή εγώ έχω δει στο Public συντάγματο stand με Dark Romance books. Οπότε αυτός είναι και ο λόγος που εμείς το επιλέξαμε σαν θέμα, γιατί είναι πάρα πολύ δημοφιλές. Να πούμε ότι χαρακτηριστικό του είναι ότι είναι γραμμένα κυρίως από γυναίκες και απευθύνονται κυρίως σε γυναίκες. Δηλαδή, το αναγνωστικό κοινό είναι γυναίκες από την εφηβεία μέχρι, εντάξει, μπορεί να είναι μέχρι οποιαδήποτε ηλικία, αλλά έτσι γενικότερα το μεγαλύτερο κοινό είναι νεαροί ενήλικες και γυναίκες στην εφηβεία ή, ξέρω εγώ, στην ηλικία 20 με 30. Υπάρχει λόγος που το λέμε αυτό, γιατί κυρίως είναι μια ευαίσθητη ηλικία στην οποία ξεκινάς να συνάπτεις ερωτικές σχέσεις και να διαμορφώνεις μια ιδέα για το τι είναι υγιές και τι όχι μέσα στα πλαίσια αυτών των σχέσεων. Επίσης, σε αυτή την ηλικία εξερευνείς και ανακαλύπτεις και τη σεξουαλικότητά σου. Τι σου αρέσει πάνω στο σεξ, τι σύντροφοι σου αρέσουν και ό,τι αφορά το ερωτικό και σεξουαλικό κομμάτι. Πειραματίζεσαι, όλα τα σχετικά. Σωστά. Οπότε έχουν δημιουργηθεί έτσι δύο ρεύματα στο δημόσιο διάλογο και στη δημόσια συζήτηση, σε blogs και σε άρθρα κτλ. Για τον Dark Romance, που έχουμε δύο, θα έλεγα, οπτικές του θέματος και είμαστε εδώ να τις συζητήσουμε και τις δύο. Μία οπτική είναι αυτή που κάπως κατακρίνει το Dark Romance, γιατί έχει μέσα κάποια, όπως είπαμε, μοτίβα συμπεριφοράς, τα οποία μπορεί να οριστούν ως κακοποιητικά. Και το
το πολύ χαρακτηριστικό είναι ότι αυτά τα βιβλία ρομαντικοποιούν την κακοποίηση. Τι θέλω να πω. Όλο αυτό κάπως πλαισιώνεται σε μία σχέση ερωτική, κυρίως μεταξύ ενός άντρα και μιας γυναίκας, που είπαμε ότι ο άντρας συνήθως έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, είναι βίαιος, είναι ψυχολογικά τραυματισμένος, μπορεί να είναι δολοφόνος, μπορεί να είναι στόκερ, μπορεί να είναι κτητικός. Και η γυναίκα παρουσιάζεται ως μία, ας πούμε, φιγούρα αρκετά παθητική, θα έλεγα, η οποία δεν μπορεί να φέρει άρνηση, γιατί είναι πολύ ερωτευμένη με τον θήτη της, σε εισαγωγικά, και κάπως γίνεται submissive σε όλο αυτό το ερωτικό παιχνίδι που έχουν μεταξύ τους. Τι γίνεται όμως? Πολλές φορές έχουμε σκηνές όπως σεξ όταν η γυναίκα είναι ναρκωμένη, οριακά βιασμό, απαγωγή, non-consensual sex, δηλαδή γίνεται σεξ χωρίς την συγκατάθεση, ή καμιά φορά η συγκατάθεση έρχεται με έναν τρόπο πιο κάτω από το χαλί, να το πω έτσι. Ιδιαίτερο θα έλεγα, δηλαδή μπορεί και η πρωταγωνίστρια να έχει πει ότι θα ήθελε να πειραματιστεί πάνω σε συγκεκριμένα πράγματα, αλλά δεν είναι ότι πέφτει η συζήτηση, θες τώρα να δοκιμάσουμε τα 1, 2, 3. Ναι, θέλω. Πάμε. Άρα δεν υπάρχει ρητή συγκατάθεση τη δεδομένη στιγμή που γίνεται η σεξουαλική πράξη. Όχι απαραίτητα. Δηλαδή μπορεί να ξεκινήσει ένα κυνηγητό, για παράδειγμα, το οποίο θα καταλήξει σε σεξ, αλλά δεν είναι πάντα. Είναι κάποιες φορές, όχι πάντα, ότι πάμε τώρα επί τούτου σε αυτό το μέρος, γι' αυτό και τέτοια. Είναι κάποιες φορές που μπορεί ο πρωταγωνιστής να έχει εκνευριστεί μαζί της και να την πάρει από το κλαμπ που είναι με τις φίλες της και έτσι να ξεκινήσει όλο το παιχνίδι, γιατί ζήλεψε, γιατί οτιδήποτε. Να πούμε ότι υπάρχουν συμπεριφορές οι οποίες απεικονίζονται μέσα σε αυτά τα βιβλία, που στην πραγματική ζωή είναι εντελώς red flags. Δηλαδή η μεγάλη κτητικότητα που επιδεικνύει ο άντρας πρωταγωνιστής στη γυναίκα πρωταγωνίστρια είναι κάτι πολύ, ας πούμε, κλασικό σε αυτά τα μυθιστορήματα, και ο μεγάλος έλεγχος. Ακριβώς, είναι σε διάφορα βιβλία στιγμιότυπα που ο πρωταγωνιστής δεν την αφήνει ακριβώς ούτε να βγει με τις φίλες της ή δεν της αρέσει δεν του αρέσει, αυτά που θα φορέσει και ή θα τη βάλει να αλλάξει ή θα τη σκίσει ακόμα και επί τόπου τα ρούχα. Έχουμε τέτοιες σκηνές ή μερικές φορές έχουμε δει σε κάποια βιβλία που απλά δεν την αφήνει να βγει, κάπως την απομακρύνει από τις φίλες της. Κάτι το οποίο στην πραγματικότητα θα έλεγες, αγάπη μου, φίλη μου, σ' αγαπώ, σε λατρεύω, φύγε από αυτόν τον άνθρωπο, δεν σου κάνει καλό. Ναι, και επίσης το έτσι αμφιλεγόμενο, το οποίο δημιουργεί και τον περισσότερο διάλογο, είναι ότι αυτή η συμπεριφορά ρομαντικοποιείται. Γιατί τι γίνεται? Ο άντρας ο οποίος έχει αυτή την συμπεριφορά, την οριακά, κακοποιητική βασικά θα την έλεγα, όχι ούτε καν οριακά, ταυτόχρονα, και είναι χαρακτηριστική ατάκα που θα πω, θα έκαιγε τον κόσμο για την γυναίκα. Δηλαδή θα έκανε τα πάντα για αυτήν, την αγαπάει τρελά, είναι πάρα πολύ παθιασμένος μαζί της. Επομένως και αυτή κάπως δικαιολογεί αυτή τη συμπεριφορά, επειδή καταλαβαίνει ότι τη θέλει πάρα πολύ και αυτή το θέλει πάρα πολύ. Και όλο αυτό ρομαντικοποιείται. Και εν τέλει ο πρωταγωνιστής πλαισιώνεται ως το dream boyfriend που θα έκανε τα πάντα για μένα, ακόμα και να με κλείσει σε ένα δωμάτιο και να μην με βλέπει κανείς, αλλά το κάνει επειδή με αγαπάει τόσο πολύ, και ποιος δεν θα ήθελε κάποιον να τον αγαπάει έτσι? Επειδή είναι τόσο τρελό το πάθος του για εκείνη που δεν θέλει να τη μοιράζεται, δηλαδή ακόμα και οι φίλες της και οι γονείς της παίρνουν μια προσοχή που θα μπορούσε να τη δώσει σε αυτόν αυτή. Και αυτός τρελαίνεται, δεν αντέχει. Δεν μπορεί το να δώσει έστω και λίγη σημασία σε κάποιον άλλον αυτή η κοπέλα. Ακόμα και στη σχολή της ή σε κάποιον ενδιαφέρον, μια δραστηριότητα που αγαπάει πολύ, για παράδειγμα. Π.χ. της αρέσει ο χορός, θα χορεύει μόνο για αυτόν. Δεν θα κάνει μαθήματα, δεν θα χορεύει έξω, δεν... Οπότε καταλαβαίνετε ότι εδώ μιλάμε για ρομαντικοποίηση κάποιων προτύπων που είναι, θα έλεγα, επικίνδυνο. Γιατί όταν είσαι έφηβη, νεαρή ενήλικας ή ακόμα και πιο μεγάλη ενήλικας, ας πούμε στο 25+, αλλά έχεις
έχεις ένα δικό σου, ας πούμε, τραύμα, μπορεί να είσαι λίγο άπειρη, μπορεί να είσαι λίγο φοβισμένη στο να εξερευνήσεις τις σχέσεις και μπαίνεις μέσα στον κόσμο του dark romance. Αρχικά είναι πάρα πολύ sexy αυτά τα βιβλία, να πούμε αυτό, γιατί περιέχουν κυρίως πάρα πολύ γραφικές σκηνές σεξ. Επομένως, δημιουργείται όλο αυτό το excitement, ο ενθουσιασμός και το, πώς να το πω, ένα rush, μια έξαψη. Λόγω της επικινδυνότητας και του σεξουαλικού περιεχομένου. Οπότε μπαίνεις μέσα σε αυτό, πορώνεσαι, φαντάζει ιδανικό το να μπορούσες και εσύ να ζεις έτσι ένα τέτοιο πάθος στα όρια. Και είναι αρκετά επικίνδυνο μία κοπέλα, έχοντας ρομαντικοποιήσει την κακοποίηση, όταν θα τη δεχτεί στην πραγματική της ζωή, να την θεωρήσει ως ένδειξη αγάπης και όχι ως κακοποίηση η οποία είναι. Ναι, ακριβώς. Ή ακόμη και άμα έρχεται από ένα περιβάλλον, είτε οικογενειακό ή ερωτικό, όπως είπες, που οι σχέσεις ήταν λίγο δυσλειτουργικές, να το πω, και έχει συνηθίσει δηλαδή από κάποια περίεργα, να το πω, μια διαφορετική, να το πω, τρόπους αγάπης που δεν ορίζονται με ό,τι λέμε ok και ωραίο και όμορφο, θα της φανεί οικείο και απλά θα συνεχίσει να αναπαράγει το ίδιο πρότυπο. Και με αυτά τα βιβλία θα πει ότι οκ, έτσι είναι. Είναι ok δηλαδή ο άλλος να βλέπει τα μηνύματά μου ή να εμφανίζεται ξαφνικά εκεί που είμαι με τις φίλες μου και να έρχεται να με παίρνει και να φεύγουμε. Πάντως, εγώ θέλω να πω ότι πέρα από το ότι είναι πάρα πολύ μη υγιές πρότυπο αγάπης και σχέσης, αυτό το οποίο ρομαντικοποιείται, νιώθω ότι δεν δικαιώνει καθόλου και τα πρότυπα των δύο φύλων. Τι θέλω να πω. Αρχικά προβάλλεται το πρότυπο ενός άντρα, ο οποίος είναι κακοποιητικός και βίος, ως σεξι και πάρα πολύ επιθυμητός, και νομίζω ότι αυτό αδικεί πάρα πολύ τους άντρες, γιατί στην πραγματικότητα το επιθυμητό πρότυπο άντρα, ξέρεις, θα έπρεπε να είναι ένας άντρας ο οποίος νοιάζεται για σένα, ο οποίος κάνει value τα συναισθήματά σου, ο οποίος αφροντίζει, σε καμία περίπτωση δεν εκφράζει καμία μορφή συναισθηματικής κακοποίησης απέναντί σου. Οπότε, το ιδανικό book boyfriend, όπως λέμε, νιώθω ότι επισκιάζει πάρα πολύ ένα έτσι υγιές πρότυπο άντρα. Και δεν ξέρω αν κάποια στιγμή, ξέρεις, αν ας πούμε μια γυναίκα αναζητάει αυτό που βλέπει να απεικονίζεται στο βιβλίο γιατί το θεωρεί σεξι, ξέρω εγώ, απόδειξη πάθους ή οτιδήποτε, αν δεν θα έχει τα κατάλληλα κριτήρια επιλογής μετά, ξέρεις, να διαλέξει ένα πρότυπο άντρα το οποίο είναι υγιές και να διαλέγει πρότυπα άντρα τα οποία θεωρεί σεξι. Οπότε σίγουρα θεωρώ ότι αδικεί τον άντρα και σίγουρα θεωρώ ότι αδικεί τη γυναίκα, γιατί τη βάζει σε μια θέση πάρα πολύ άβουλη και έτοιμη να παρασυρθεί, ας πούμε, από τον οποιοδήποτε, ανίκανη να πει όχι, ανίκανη να διεκδικήσει τα δικαιώματά της και οτιδήποτε θέλει εκείνη. Οπότε πιστεύω ότι είναι 3 τα σημαντικά έτσι γκρι σημεία του dark romance. Σίγουρα είναι η ρομαντικοποίηση της βίας και η απεικόνιση των δύο φύλων ως ένα πρότυπο το οποίο μάλλον δεν το θέλουμε στην κοινωνία μας. Υπάρχει όμως και η άλλη πλευρά αυτού του νομίσματος. Υπάρχει δηλαδή στον γενικότερα δημόσιο διάλογο που έχει προκαλέσει το dark romance, υπάρχει και η πλευρά που λέει ναι μεν υπάρχουν όλα αυτά τα blurred lines και όλα αυτά τα πρότυπα συμπεριφοράς τα οποία είναι επιβλαβή, αλλά δεν παύουμε να μιλάμε για λογοτεχνία, δηλαδή για μυθοπλασία στην ουσία. Πρακτικά, ο αντίλογος λέει ότι οι γυναίκες, κυρίως τώρα μιλάω για γυναίκες γιατί απευθύνονται, όπως είπαμε, σε γυναίκες σε αυτό το είδος λογοτεχνίας, σε αυτά τα βιβλία. Οι γυναίκες που διαβάζουν αυτές τις ιστορίες ξέρουν ότι πρόκειται για μυθοπλασία, ξέρουν δηλαδή, αντιλαμβάνονται ότι σε ένα πλαίσιο λογοτεχνίας αυτό είναι μία ιστορία και στο πλαίσιο της πραγματικής ζωής είναι κάτι άλλο, επομένως κάπως ένας αναγνώστης με κριτική σκέψη μπορεί να κάνει το διαχωρισμό και εν πάση περιπτώσει το είδος αυτό βοηθάει και τους αναγνώστες να εξερευνήσουν κάποια συναισθήματα. Ακριβώς. Είναι μια πολύ καλή και ωραία, θα το έλεγα, διασκεδαστική μορφή εξερεύνησης. Έρχεσαι σε επαφή με έντονα συναισθήματα,
η οργή, ο θυμός, το μίσος, το πάθος, η κτητικότητα, ακόμα και συναισθήματα που θεωρούνται ταμπού στην καθημερινότητα. Κάπως ακριβώς επειδή είναι και βιβλίο, το βιώνεις λίγο. Και επίσης υπάρχει και μια άλλη μορφή εξερεύνησης όσον αφορά το σεξουαλικό κομμάτι, που έρχεσαι σε επαφή με διάφορα είδη σεξ και μπορείς να εξερευνήσεις ότι αυτό θα μου άρεσε, θα μου τέριαζε, αυτό θα ήθελα να το δοκιμάσω, αυτό δεν θα ήθελα να το δοκιμάσω. Ή και για τις σχέσεις γενικότερα. Θα ήθελα να ήμουν σε μια τέτοια σχέση ή θα ήθελα... Όχι, σε ποιο βαθμό θα μπορούσα να ανεχτώ τη χύψη, συμπεριφορές. Δηλαδή, μπαίνεις και σε μια διαδικασία εξερεύνησης και του εαυτού σου, όχι μόνο συναισθημάτων. Νομίζω επίσης ότι αυτά τα βιβλία αγγίζουν λίγο και τη σκοτεινή πλευρά του ανθρώπου, γιατί όπως ξέρουμε μέχρι τώρα όλοι, κανένας δεν έχει μόνο άσπρο και μαύρο, ενώ ότι οι άνθρωποι έχουμε και τις σκοτεινές μας πλευρές, δηλαδή έχουμε και την πλευρά μας που είναι πιο βίαιη, έχουμε και την πλευρά μας που μπορεί να θέλει να βιώσει τη βία, ενώ να τη νιώσει κιόλας σαν θύμα, σαν θήτης, οτιδήποτε. Οπότε νομίζω ότι είναι σημαντικό να υπάρχει λογοτεχνία η οποία δεν τα περιβάλλει όλα με ένα ροζ συννεφάκι και τέλος πάντων δεν αγγίζει μόνο τη φωτεινή μας πλευρά, αγγίζει και τη σκοτεινή μας πλευρά σαν γυναίκες, σαν άντρες, σαν τέλος πάντων σεξουαλικά όντα. Γιατί ξαναλέω, εδώ μιλάμε κυρίως για σεξουαλικό περιεχόμενο, δηλαδή η όλη, ας πούμε, όλος σκοπός των βιβλίων είναι να δημιουργήσουν μια ερωτική σεξουαλική σχέση μεταξύ των πρωταγωνιστών. Επομένως, πιστεύω ότι είναι ένα είδος λογοτεχνίας το οποίο μιλάει στην σκοτεινή πλευρά των ανθρώπων και είναι ένα, όπως είπες και εσύ, καλό μέσο εξερεύνησης αυτής της πλευράς. Πάντα όσο μένει στα πλαίσια της ιστορίας και δεν υιοθετείται στην πραγματική ζωή, γιατί εντάξει, εν τέλει δεν μπορούμε να λογοκρίνουμε τίποτα. Φυσικά και εδώ κάνουμε συζήτηση γι' αυτό, δείχνουμε και τις δύο πλευρές. Οπότε ναι, ίσως είναι έτσι και ένας ασφαλής τρόπος να εξερευνείς την σκοτεινή σου πλευρά. Και κυρίως να την αποδεχτείς. Γιατί όλοι έχουμε, αλλά γενικά λίγο με όλο αυτό το ότι πρέπει να είμαστε σαν άνθρωποι στο κοινωνικό πλαίσιο με συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, το να έχουμε μια σκοτεινή πλευρά για κάποιους είναι λίγο ταμπού, ειδικά άμα έχουν μάθει όλη τους τη ζωή να είναι το καλό παιδί, είτε είναι άντρας, γυναίκα ή κάποιο άλλο άτομο, queer, οτιδήποτε. Το ότι να είσαι το καλό παιδί. Αλλά δεν είμαστε μόνο τα καλά παιδιά, έχουμε και μια σκοτεινή πλευρά, οπότε την αποδέχεσαι, γίνεσαι πιο ολοκληρωμένος και φτάνεις μερικές φορές και σε ένα σημείο κάθαρσης, το οποίο είναι ένα ακόμα πράγμα που προσφέρει, γιατί άμα έχεις περάσει ειδικά από κάποιες τραυματικές εμπειρίες ή άμα νιώθεις ότι από μικρός για τον οποιοδήποτε λόγο έχεις μια αντίστοιχη πλευρά ή κάποιες ορισμένες τάσεις, κάπως μέσα από όλα αυτά τα τραύματα που έχεις και εσύ και που τα διαβάζεις, λίγο έρχεσαι σε επαφή ξανά με αυτά και λίγο το happy ending σου δίνει και σένα ένα closure, να το πω έτσι. Άρα, μετουσιώνεις λίγο την ιστορία μέσα στη δική σου ζωή. Ενδιαφέρον αυτό. Εγώ να σας πω ότι δεν έχω διαβάσει ακόμα Dark Romance. Έχω κάνει βέβαια πολλή έρευνα πάνω στο θέμα και για το podcast και το βρίσκω πολύ ενδιαφέρον κοινωνικό φαινόμενο, να σου πω την αλήθεια. Τι θέλω να πω, όλα τα είδη λογοτεχνίας έχουν το fan base τους, αλλά η αλήθεια είναι ότι το Dark Romance, παιδιά, έχει κατακλείσει το TikTok και το Instagram. Δεν το παρατηρούμε αυτό να έχει τόσο μεγάλο fan base, ας πούμε, το crime fiction, η αστυνομική λογοτεχνία, τουλάχιστον στα social media. Επομένως, είναι ενδιαφέρον φαινόμενο, γιατί και πατάω λίγο πάλι στους κινδύνους που ενέχει, γιατί ακριβώς έχει δημιουργηθεί ένα cult community γύρω από αυτό. Επομένως, δεν είναι μόνο ότι θα διαβάσω αυτή την ιστορία, ας πούμε, και είναι ότι μετά θα μπω στο TikTok, θα δω σκετσάκια, θα δω χρήστες που ντύνονται ως book boyfriends, με μάσκες, με δεν ξέρω εγώ τι, με κράνη, με οτιδήποτε. Επομένως, κάπως διονύζεται αυτό, θέλω να πω.
Όπως το trend το My wife wants my book talk version που μπαίνει ας πούμε στο δωμάτιο με τις πιτζάμες του πηγαίνοντας για ύπνο και απλά μετάβαση που ξαναέρχεται με τη φόρμα, topless και τη μάσκα. Θα βάλω βιντεάκι εδώ να το δείτε, όσο τα λέει η Μαρία. Ναι, άρα γίνεται λίγο, ξέρεις, επειδή μεταφεύγει λίγο από το βιβλίο, ενώ, όσο είμαι στο σπίτι μου και το διαβάζω, αυτό εδώ που συμβαίνει εδώ είναι στα πλαίσια αυτό, αλλά μετά επειδή φεύγει από το πλαίσιο του βιβλίου και, ξέρεις, υπάρχει μια διεύρυνση στα social media και στις εικόνες που λαμβάνεις. Γι' αυτό, ας πούμε, έχει και μια επικινδυνότητα το concept. Όμως, να πούμε και λίγο, τι είναι τελικά αυτό που έχει κάνει αυτά τα βιβλία τόσο δημοφιλή. Δηλαδή, παντού μπορούμε να βρούμε μια ωραία ιστορία, σε κάθε είδος λογοτεχνίας εννοώ. Αλλά εδώ παρατηρούμε ότι το συγκεκριμένο είδος λογοτεχνίας για κάποιο λόγο έχει αγγίξει πάρα πολύ τους αναγνώστες του. Η αρχή γιατί βλέπουμε πολύ έντονα συναισθήματα, βλέπουμε πάθος, βλέπουμε αιμονή, βλέπουμε έντονο θυμό, έντονη αγάπη, όλα τα βλέπουμε σε μια πολύ έντονη μορφή που όλο αυτό διαγείρει και σε εμάς. Προκαλεί ερεθίσματα, διαγείρει συναισθήματα και μας κάνει να το βιώνουμε κι εμείς σε έναν βαθμό. Νομίζω ότι ένας ακόμα λόγος που έχουν γίνει τόσο δημοφιλή είναι λίγο το πρότυπο του άντρα, ο οποίος φαίνεται, ρε παιδί μου, να είναι, ξέρω εγώ, να το πω έτσι, damaged, δεν ξέρω, καταστραμμένος, είναι πάρα πολύ βίος, έχει ψυχολογικά προβλήματα κτλ, είναι εκτιτικός, είναι οτιδήποτε. Και νομίζω ότι κάθε γυναίκα μέσα της έχει το σύνδρομο του σωτήρα, παιδιά. Κάθε γυναίκα που γνωρίζει έναν άνθρωπο ο οποίος είναι καταστροφικός, έχει μία ανάγκη μαζί της να γιατρευτεί αυτός ο άνθρωπος, να τον κάνει να είναι τελικά καλός. Νομίζω ότι όλα τα concepts όπου το bad boy είναι πρωταγωνιστής, σειρές, ταινίες, dark romance, μη dark romance, δηλαδή ακόμα και στα άλλα παραδείγματα που αναφέραμε, Twilight κτλ., έχουμε μια ανάγκη να θέλουμε να πιστεύουμε ότι ο άντρας που θα ερωτευτεί εμάς θα ξεφύγει από τη σκοτεινιά του και θα έρθει στο φως επειδή εμείς θα το φέρουμε στο φως. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ μεγάλος παράγοντας που μας ελκύουν εμάς τις γυναίκες αυτές οι ιστορίες. Νομίζω ότι μιλάω εκ μέρους κάθε γυναίκας όταν λέω ότι όλες θέλουμε να σώσουμε έναν άντρα. Ή, αν όχι να τον σώσουμε, γιατί αυτός ο ψυχρός, ο κόλ που δεν ανοίγεται ποτέ, τον βλέπουμε ότι με αυτήν κάνει την υπέρβαση και της μιλάει, ας πούμε, μιλάει για τα τραύματά του που έχουν σχέση προφανώς με τη μαμά σε ένα μεγάλο βαθμό. Συγγνώμη, παιδιά. Αλλά με αυτήν ανοίγεται. Δηλαδή, σε αυτήν δείχνει μια άλλη του πλευρά που δεν τη δείχνει στους υπόλοιπους και συνεχίζει να γίνεται αυτό. Δηλαδή το βλέπουμε και στους γονείς αυτών των παιδιών ότι είναι οι σκληροί μαφιόζοι, αλλά μόλις βλέπουν τη γυναίκα τους αλλάζει όλο το πρόσωπο, αλλάζει η φωνή του. Και μετά θα ήθελα να πάμε σε ένα άλλο ότι βλέπουμε το στοιχείο του ελέγχου, αλλά κάπου σε ένα ελεγχόμενο περιβάλλον. Δηλαδή, πώς να το πω, βλέπουμε θέματα ταμπού να εκτιλήσονται, χωρίς όμως να μπαίνουμε εμείς στη διαδικασία του να κινδυνεύσουμε. Δηλαδή, κάπως έρχεσαι σε επαφή με το BDSM ή με το Primal Play, για παράδειγμα, χωρίς να πρέπει να εκθέσεις το σώμα σου και την ασφάλειά σου είτε με έναν άγνωστο είτε στην πραγματικότητα, γιατί ο κίνδυνος είναι... Τα όρια ξεφεύγουν πολύ εύκολα σε τέτοιες περιπτώσεις. Έρχεσαι σε επαφή με αυτό, αλλά σε ένα πολύ ασφαλές περιβάλλον. Κλείνεις τη σελίδα και συνεχίζεις τη μέρα σου. Ενδιαφέρον αυτό που λες. Κάποιος θα μπορούσε να φέρει το αντεπιχείρημα σε αυτό ότι το ίδιο κάνει και το πορνό. Αλλά θα πω εγώ τώρα κάτι το οποίο είναι... Όσοι μας βλέπετε και είστε φιλικού γένους θα το καταλάβετε. Η γυναίκα είναι πάρα πολύ διαφορετική στον τρόπο που καταναλώνει πορνό από ότι ο άντρας και πιστεύω ότι αυτά τα βιβλία έχουν τόσο μεγάλη δημοφιλία επειδή είναι γραμμένα από γυναίκες για γυναίκες. Δηλαδή, οι σεξουαλικές σκηνές είναι γραμμένες από μια γυναίκα η οποία ξέρει ότι η γυναίκα που καταναλώνει πορνό
το καταναλώνει με ένα συγκεκριμένο τρόπο, ερεθίζεται με τελείως διαφορετικούς τρόπους και τελείως διαφορετικές εικόνες από ότι ο άντρας, και οι περισσότερες γυναίκες προτιμούν το γραπτό από ότι το οπτικό. Γιατί δεν ξέρω γιατί είμαστε μάλλον έχουμε έτσι μια μεγαλύτερη κλίση στην ερωτική λογοτεχνία, το ερώτικα που λέμε, αλλά υπάρχει αυτό. Τώρα δεν νομίζω ότι είναι επεισόδιο να το αναλύσουμε, αλλά κακά τα ψέματα αυτό συμβαίνει. Κάνω μια πολύ σύντομη αναφορά, η οποία αξίζει να αναφερθεί σε άλλο επεισόδιο, γιατί όλες οι άλλες ιστορίες και κυρίως το πορνό είναι κατασκευασμένες από το male gaze. Οπότε οι ρόλοι των φίλων απεικονίζονται με ένα πολύ συγκεκριμένο τρόπο και με χαρακτηριστικά. Και είχα πρόσφατα μια συζήτηση σε πλαίσιο παρέας που λέγαμε ότι οι περισσότερες γυναίκες λέγαμε ότι καταναλώνουμε το πορνό που καταναλώνουμε, όχι το βιβλίο, το βίντεο. Βλέπουμε πολύ συγκεκριμένα είδη πορνό και από αυτά τα πολύ συγκεκριμένα είδη ταινίες που είναι γυρισμένες με πολύ συγκεκριμένο τρόπο, ακριβώς για αυτό το λόγο. Οπότε όλα αυτά τα συζητάμε εδώ πέρα για να καταλήξουμε στο εξής. Καταναλώνουμε όλα τα είδη λογοτεχνία. Ό,τι και να διαβάζετε, παιδιά, είναι καλό. Το βιβλίο είναι μεγάλο μέσο καλλιέργειας ενός ανθρώπου. Ακόμα και διαβάζει από το πιο light, ας πούμε, λογοτεχνικό είδος μέχρι τα πιο σοβαρά βιβλία. Αρκεί να μπορούμε να καταλαβαίνουμε ότι σίγουρα διαβάζουμε μια ωραία ιστορία και ναι, στα πλαίσια της ιστορίας όλο αυτό είναι διαγεριτικό και είναι ωραίο να το εξερευνούμε κτλ. Αλλά σε καμία περίπτωση οι συμπεριφορές που προβάλλονται μέσα σε αυτά τα βιβλία δεν είναι αποδεκτές. Σε καμία περίπτωση. Δεν είναι αγάπη, δεν είναι έρωτας, δεν είναι πάθος. Το ότι βλέπεις μια τοξική συμπεριφορά σε ένα βιβλίο, ίσως μπορέσεις και να την αναγνωρίσεις και στην πραγματικότητα, ότι ο τύπος που βγήκα μου βγάζει τα 1, 2, 3, 4 σημάδια, όπως και αυτός, αλλά βλέπω ότι εκείνος έχει τα... Δεν είναι και ότι καλύτερο. Καλύτερα να τον αποφύγω τον τύπο που βγήκα. Σωστά, ακριβώς. Μπορεί δηλαδή να λειτουργήσει και αντίστροφα, αν αρκεί δηλαδή να υπάρχει κριτική σκέψη. Αυτό χρειάζεται. Μια κριτική σκέψη και μια κριτική ματιά στο να διαχωρίζεις τι είναι αποδεκτό και τι όχι, πέρα από τη λογοτεχνία και τη φαντασία. Όπως ακριβώς υπήρχε πριν κάποια χρόνια ο διάλογος για τα video games και πόσο ενισχύουν τη βία ή όχι στα νεαρά παιδιά. Αν υπάρχει κριτική σκέψη, συζήτηση και με τους γονείς ή με το φιλικό περιβάλλον, οτιδήποτε, ότι άλλο το παιχνίδι και αντίστοιχα άλλο η ιστορία και άλλο η πραγματικότητα, ναι, εννοείται όλα θα πάνε καλά. Όπως δεν θα πεις σε κάποιον μη παίζεις video games που έχουν μέσα βία, έτσι αντίστοιχα δεν θα πεις και σε κάποιον μη διαβάσεις dark romance. Λοιπόν, διαβάστε κάποιο dark romance, αν θέλετε αυτά που σας προτείναμε εμείς ή οτιδήποτε, υπάρχουν πάρα πολλά. Αν θέλετε, γράψτε μας στα σχόλια αν έχετε διαβάσει κάποιο ποιο σας άρεσε περισσότερο, να κάνετε διάλογο εδώ με τη Μαρία που έχει διαβάσει τα πάντα. Θα χαρούμε πολύ να δούμε την άποψή σας για το dark romance, όσοι το έχετε διαβάσει πείτε μας στα σχόλια τι πιστεύετε εσείς για αυτό το είδος λογοτεχνίας, πώς το έχετε βιώσει και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας!